Ο κίνδυνος να μεταφραστεί η αγωνία των εργαζομένων σε φαινόμενα κοινωνικής εξέγερσης απασχολεί όλο και εντονότερα την κυβέρνηση στον απόϊχο του πρώτου κύματος των κινητοποιήσεων που σημαδεύτηκε από βία εναντίον του Προέδρου της ΓΕΣΕΕ στο κέντρο της Αθήνας. Σε δημοσκόπηση της ΚΑΠΑ Research που δημοσιεύει το Βήμα της Κυριακής, 4 στους 5 προβλέπουν κοινωνική αναταραχή και απαιτούν άρση των φορολογικών ρυθμίσεων μόλις σταθεροποιηθεί η οικονομία. Ενώ στην ίδια μέτρηση προκύπτει θύελλα αντιδράσεων για τον ειδικό φόρο μέσω ΔΕΗ, το πάγωμα των συντάξεων, την αύξηση του ΦΠΑ και τον ειδικό φόρο στα καύσιμα. Μέσα σε αυτή την τεταμένη ατμόσφαιρα, ΓΕΣΕΕ και ΑΔΔ προετοιμάζονται για νέα 24ωρη απεργία την ερχόμενη Πέμπτη, με κόκκινο πανί για τους εργαζομένους στον ιδιωτικό τομέα, το ενδεχόμενο να περικοπεί και ο δικός τους 14ος μισθός. Μάλιστα, τα συνδικάτα δηλώνουν ότι θα είναι σε ετοιμότητα και μετά τη γενική απεργία της Πέμπτης. Ενώ ΚΚΕ και ΣΥΡΙΖΑ παίρνουν θέσεις απέναντι στην κυβερνητική πολιτική και δηλώνουν ότι θα δώσουν μάχη για την ανατροπή των μέτρων με μπαράζ κινητοποιήσεων. Τα συγχαρητήρια της κυρίας Μέρκελ είναι αρκετά για να αντιληφθεί ο ελληνικός λαός τη σκληρότητα και τη βαρβαρότητα των ταξικών μέτρων που πάρθηκαν και τα οποία βεβαίως θα συνεχιστούν, όπως είπε και η κυρία Μέρκελ, το 2011 και το 2012. Μόνο η μαζική κοινωνική αντίσταση μπορεί να ανατρέψει τους σημερινούς συσχετισμούς και να ματαιώσει τα σχέδια που προωθούνται, διότι ο κόσμος στους δρόμους είναι το μοναδικό πράγμα που θέλουν να αποφύγουν. Σε άλλη έρευνα που διενήργησε η ΑΛΚΟ και δημοσιεύει αύριο το πρώτο θέμα, οι απαντήσεις για τα μέτρα είναι μοιρασμένες, καθώς 4 στους 10 τα χαρακτηρίζουν αναγκαία και άλλοι τόσοι είναι εκείνοι που τα θεωρούν υπερβολικά. Όταν όμως καλούνται να τα κρίνουν, οι ίδιοι άνθρωποι στη συντριπτική πλειοψηφία τους απαντούν ότι είναι άδικα ή σκληρά.